Όπως βλέπετε έχουμε ένα Yamaha V50. Τώρα δεν ξέρω, μπορεί να είναι λίγο πιο καινούργιο από το 21 αυτό το μηχανάκι, το οποίο το φέραμε εδώ να το παρουσιάσουμε δίπλα στον γκρεμό, μιας και είναι για γκρεμό. Μιλάμε για φοβερό εργαλείο. Παίρνει όμως κατευθείαν μπροστά. Βάζουμε λίγο μάνιβα. Σας ανοίξω το διακόπτη όμως. Κρακ. Καλά, το εργαλείο δεν παίζεται, Για να δούμε όμως τι κάνει και στον δρόμο. Δεν κρατιέται, δεν κρατιέται. Πρώτα θα δούμε την ανάβαση. Αυτό ήταν, τρίτη δεν σηκώνει. Τώρα πάμε για να δούμε στην κατηφόρα πώς μπορεί να πιάσει. Όπως είδατε, το εργαλείο τα δίνει όλα στην κατηφόρα, γράφει στο κοντέρ παραπάνω από 60, τώρα πόσο πάει δεν έχουμε ιδέα. Έχει το φοβερό ταμπουρόφρενο μπροστά, αυτή την πατέντα τη φοβερή που όταν πατάς φρένο αντί να κάτσει σηκώνεται το μηχανάκι και δεν σταματάει με τίποτα. Εδώ βλέπουμε έχουμε aftermarket νίκελ ανάρτηση, το καπάκι λείπει για να μειώσουμε το βάρος του. Και από εδώ έχουμε τα καλά, τις βελτιώσει τσουπ, ξόφιλτρο. Αυτό είναι. Το εργαλείο απογειώνεται. Αυτά για σήμερα. Από μένα και το V50. Γεια σας.